στροφή. Πάρα πολύ καλή κίνηση από το Σπύρο Κεφαλονίτη. Έχει πάρει κεφάλι ήδη. Πολύ σημαντικό σε αυτόν τον πολύ κοντινό. Με μικρές διαφορές μεταξύ των δύο αγώνα. Παναγιώτης Παπίλας στη δεύτερη θέση. Μία συν μία θέση. Με το νούμερο 123 είναι ο Κώστας Χαράκης στην τρίτη θέση. Ενώ ακολουθεί αμέσως μετά στην τέταρτη θέση με το νούμερο 21 ο Αλέξανδρος Γιοργαντάς. Και αμέσως πίσω του με το νούμερο 160 ο Μανώλης Κρητικός. Για να δούμε λοιπόν ποιο είναι οι δύο τυχεροί που θα περάσουν στο μεγάλο τελικό. Και έχουμε μια άτυχη στιγμή για τον Σπύρο Κεφαλονίτη. Χάνει την ευκαιρία. Είναι ο Παπίλας στην πρώτη θέση του Παναγιώτη. Για τη στιγμή λοιπόν για τον Σπύρο Κεφαλονίτη, όπως είπε Θανάση, πολύ δύσκολα θα καταφέρει να ανακάμψει και να καταφέρει να διεκδικήσει μια θέση. Εν πάση περιπτώσει, είναι λοιπόν στους τρεις πρώτους. Παπίλας λοιπόν με το νούμερο 22 δείχνει να κρατάει καλά. Ο νεαρός είναι δεύτερος στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα με το νούμερο 123 ο Κώστας Χαράκης και ακολουθούν 150.